People ask the question, what's a rock and roller? And I tell them, it's not about drums, drugs, and hospital drips. Oh no. There's more there than that, my friend. We all like a bit of the good life. Some the money, some the drugs, others the sex game, the glamour, or the fame. But a rock and roller, oh, he's different. Why? Because a real rock and roller wants the fucking lot. Το σούτ για να κόψει από μακριά γκολ! Γκολ! 1-0 για τον Ολυμπιακό με ένα καταπληκτικό γκολ! Από 40 μέτρα! Δύο προσποιήσεις, φτάνει από κοντά το σούτ! Ο Σίνης Αγκόκιτς! Ο Σίνης Αγκόκιτς σε ένα εκπληκτικό γκολ! Κάνει τη σέντρα, το γύρισμα, γκολ! Εκπληκτικό γκολ! Εκπληκτικό γκολ από τον Αλέξη Αλεξανδρή! Η ευκαιρία εκτός Ζάκοβιτς, στο 67 ο Ολυμπιακός γυρίζει ανάποδα το μάτ με μια καταπληκτική ατομική έμπνευση και εκτέλεση από τον Ζλάτκο Ζάκοβιτς. Συνεχίζει εκ μπροστά του, κάνει το σούτ, όλη μάνα στα δίκτυα. 2-2 ισοφαρίζει ο Ολυμπιακός με την πολύ αυτή μεγάλη κλάση που λέγεται Predrag Djordjevic. Γιωβάνι. Ο Ντεμπούρ περνάει ο Γιωβάνι και εδώ έχει την ευκαιρία για το 3-0 και είναι ένα αποθεωτικό φινάλε από τον Βραζιλιάνο στο 6ο λεπτό του επιπλέον χρόνου στο δεύτερο ημίχρονο. Γιωβάνι και Καστίγιο, φεύγει ο Καστίγιο, τέτα-τέτ με τον Βέστερφελτ, τον πέρασε, για να δούμε, κάνει το πλασέ, γκολ, γκολ, γκολάρα, γκολ από τον Καστίγιο, Καστίγιο και Γιωβάνι βάζουν τον Ολυμπιακό στη θέση του οδηγού, ξανά 2-1 μπροστά. Καφές, αρκετά καλός ούτε 1-1 από τον Παντελή Καφέ που μας κουφαίνει και πάλι όπως και στο Βερναμπέου. Το σούτ, καλό σούτ, γκολ! Στο 25, αυτό ήταν ο Ριβάλντο που έγινε σκοράρι με τη φανέλα του Ολυμπιακού στο Champions League από πέρυσι τέτοια εποχή στο Λίβερπουλ. Απομακρύνει ο Παβών. Πολύ καλό σουτ, μπράβο. Ο Μπουλούκ, με το κακό πόδι. Το νερό του Μπουλούκ.